Περίπου στα μέσα του 19ου αιώνα και μέσα από τις δείνες μιας πολυτάραχης και ρευστής πολιτικής ζωής, εμφύλιων συγκρούσεων, ξένων οικονομικών απειλών και τεράστιων εθνικών προβλημάτων, ο υπηρώτης Γεώργιος Σταύρου διορίστηκε μέλος του Ελεγκτικού Συνεδρίου, θέση από την οποία είχε την ευκαιρία να διαπιστώσει τις αδυναμίες των δημόσιων οικονομικών και να αντιληφθεί την αναγκαιότητα ίδρυσης κρατικού πιστωτικού καταστήματος. Ο Σταύρου υπήρξε αναμφισβήτητα το πρόσωπο το οποίο, με τη συνδρομή ομογενών κεφαλαιούχων της Διασποράς και ξεπερνώντας τις τεράστιες οικονομικές δυσκολίες και τις επικρατούσες αναχρονιστικές αντιλήψεις, πέτυχε να ιδρύσει την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος το 1841. Καταλυτική υπήρξε για τον Γεώργιο Σταύρου η συνδρομή του Ελβετού τραπεζίτη Ιωάννη Γαβρίλη Λευνάρδου, ο οποίος, εμπνεόμενος από τον Καποδίστρια, προσχώρησε στο κίνημα του φιλελληνισμού και το 1847 αντιμετώπισε με σθένος τις υπερβολικές απαιτήσεις των Άγγλων τραπεζιτών για το δάνειό τους προς την Ελλάδα, πληρώνοντας ο ίδιος $500.000 χρυσά φράγκα για να τους ικανοποιήσει. Ο Γεώργιος Σταύρου, ως ιδρυτής και πρώτος διοικητής της τραπέζης, προώθησε ριζικές μεταρρυθμίσεις στο νομισματικό σύστημα και διεύθυνε το πρώτο πιστωτικό ίδρυμα της χώρας με σοβαρότητα, επιτυχάνοντας την απεμπλοκή της ελληνικής συναλλακτικής ζωής από τις αναχρονιστικές οθωμανικές της καταβολές. Στην 50χρονη υπηρεσία του προς το ελληνικό κράτος, εξασφάλισε τα μέγιστα για αυτό δυνατά ωφέλη. Με δικές του ενέργειες διασώθηκαν σημαντικότατα εθνικά κληροδοτήματα που διαφορετικά θα είχαν απολεστεί, ενώ ο ίδιος ζήτησε από τη ρωσική κυβέρνηση να διαθέσει τα εκαθαρισμένα ελληνικά κληροδοτήματα των συμπατριωτών του Ζωσιμά και Καπλάνη στο ελληνικό κράτος, με τον όρο να ανταλλαγούν με μετοχές της Εθνικής Τράπεζας ή να κατατεθούν εντόκως σε αυτή.